Γεια σου, γεια και σήμερα θα κανονίσουμε όλους τους άνθρωπους. Τα λεγόμενα δεν σου κάνουν εσένα. Τα λεγόμενα δεν σου κάνουν εσένα. Όχι. Σταμάνι. Μια χαρά είναι και εκεί. Υπάρχει το σύντο τραβακωμένο. Να το δω εκεί. Θα το έχω εγώ. Έχει κανένα... Γαμώ. Πού είστε ρε τσογλάνια, πού είστε? Τσογλάνια, ελάτε εδώ ρε τσογλάνια. Θα σφάω όλους. Θα σφάω. Μαλάκα, τρόμαξα. Γαμώ την πλήτη. Δεν θα κάνω το βάλω αυτό εδώ πέρα. Άουρα χοντρέ. Πέσε ρε. Έπεσες. Και λοιπόν. Μαλάκα, τρόμαξα ρε. Πού έψες το είπα, έτσι πάμε. Χλεμπονιάρικο. Ελάτε ρε τσογλάνια λέμε. Δηλαδή προλαβαίνετε την άλλη Τετάρτη εσύ στο σχολείο. Ναι ρε γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ το σχολείο του, γαμώ να πάω να γαμηθούν όλοι τους. Γαμώ τους δάσκαλους λίγο, γαμώ, όχι, μαλάκα νομίζω ότι ήταν άτομο αυτό που... Χλεπονιάρης αλήτης. Λοιπόν, πού στο πουτς είστε? Εσείς. Και ο Θοδωρής θα πάει σχολείο, είναι διαγωγείο. Όχι είναι διαγωγείο. Μικρός ακόμα. Πρώτη. Παιδικό. Είναι μικρός ακόμα. Πρώτη. Πόσο είναι ο Θοδωρής? Παιδικό θα πάει. Ναι. Μαλάκα, με βγάζω στον γκέι γάμο. Τι έλεγε θα το στείλει εδώ, ή όχι. Δεν ξέρω.